Πολύ ωραία ερώτηση από μια αγαπημένη φίλη. Τώρα, ο εξοπλισμός που χρειάζεται να πάρεις για να ξεκινήσεις να κάνεις επεξεργασία βίντεο δεν είναι ουσιαστικά εξοπλισμός που μπορείς να τον αγοράσεις σε υλική μορφή, γιατί για την επεξεργασία βίντεο αυτό που χρειάζεσαι είναι ένα λάπτοπ, αν δεν έχεις ήδη το κινητό σου, και ένα software, ένα πρόγραμμα για να μπορέσεις να κάνεις την επεξεργασία. Εγώ χρησιμοποιώ το CapCut, είναι εντελώς δωρεάν, έχει κάποια πληρωμένα χαρακτηριστικά αν θες να κάνεις κάτι πιο εξειδικευμένο, αλλά για να ξεκινήσεις, όπως λες και εσύ Χαρά, μπορείς να πάρεις το CapCut είτε στο κινητό είτε στο λάπτοπ σου και να κάνεις δωρεάν επεξεργασία βίντεο. Είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση, είναι πολύ ελαφρύ για τους υπολογιστές αν έχετε παλιό υπολογιστή και γενικότερα κάνει πάρα πολλά πράγματα, μπορεί να συναγωνιστεί ένα πολύ επαγγελματικό software που είναι για επαγγελματίες μοντέρ και βιντεογράφους. Θα το γράψω και εδώ πέρα για να το βρείτε στο Apple Store, στο Android,